Ονομάζομαι Γιώτα. Έχω ένα οδοντιατρίο στην Ορεστιάδα τα τελευταία 17 χρόνια. Ήταν το μόνο κομμάτι οδοντιατρικής που δεν είχα σαν παροχή οι όψεις πορσελάνης. Καθώς ήρθα σε αυτό το σεμινάριο του Γιώργου, έχω να σας πω ότι είναι ό,τι καλύτερο για τον οδοντίατρο που θέλει να δουλέψει τις πορσελάνες άμεσα στο ιατρείο του. Θεωρώ ότι το πρακτικό κομμάτι και το θεωρητικό σε καλύπτει σε επίπεδο που μπορείς άμεσα να ξεκινήσεις και να βάλεις στο ιατρείο σου αυτή την οδοντιατρική πράξη. Το κλίμα εξαιρετικό, ο Γιώργος απίστευτα ενημερωμένος, το περιβάλλον τόσο φιλόξενο που σε κάνει να αισθάνεσαι πραγματικά τέλεια και παρόλη την κούραση και τις πολλές ώρες φεύγεις στο τέλος με ένα χαμόγελο. Ελπίζω να έρθετε.